Κυρίες και κύριοι, σήμερα αυτές τις χριστουγεννιάτικες γιορτινές μέρες, με χαρά, θέλω να σας παρουσιάσω μπροστά μου έναν υπέροχο κύριο, ο οποίος είναι... Πώς? Είναι το δικό σου το όνομα. Όχι, Dr. John Sathouras, αλλά η θέση σου είναι... Community. Είμαι διευθυντής για την εξάπλωση της οργάνωσης. Είναι διευθυντής της Wi-Fi για την παγκόσμια κοινότητα, για την εξάπλωση της παγκοσμίας κοινότητας. Ορίστε. Οπότε, χάρηκα πάρα πολύ, χαίρομαι και που χρόνια πολλά και καλές γιορτές και για όλους μας. Και Dr. John, θέλω να σας ρωτήσω κάποιες ερωτήσεις σχετικά με την τράπεζα που είστε on board και πολλές πελάτες, investors και clients ρωτάνε ορισμένα πράγματα που μερικές φορές δεν μπορώ να απαντήσω. Οπότε να αρχίσουμε τις ερωτήσεις. Πολύ ευχαριστώ. Η πρώτη ερώτηση είναι πρόσφατα εγώ και εσείς συνδεθήκαμε στην Γερμανία στην πρώτη Ευρωπαϊκή Σύνοδο Κορυφής της Τράπεζας DioBank και ποιες είναι οι εντυπώσεις σας από αυτή την εκδήλωση? Υπήρχαν δύο. Συνδεθήκαμε στην Ταϊλάνδη. Α, ναι, πρώτη φορά, σωστά. Η πρώτη φορά Ταϊλάνδη. Ήμασταν στο πρώτο παγκόσμιο συνέδριο της Wi-Fi DioBank. Περίπου 1.500 άτομα. Εγώ πάντα λέω 1.000, αλλά 1.500. Είναι 1.475 και συνδεθήκαμε τελείως τυχαία. Σωστά. Στο λόμπι του ξενοδοχείου. Ακριβώς. Εγώ μίλαγα με άλλα άτομα και λέγε αυτός μιλάει ελληνικά. Όχι, εσείς μιλήσατε Ιταλικά. Ναι. Και λέω, ο δικός μου, ο validator, ο Σεργέη Πέτρικ, λέει μήπως είναι αυτός που ξέρω, που γνωρίζω, αλλά δεν ξέρω εάν είναι αυτός. Και μιλήσατε Ιταλικά. Ο δικός μου ο partner, ο Βαντίμ, λέει εγώ μιλάω Ιταλικά. Άκουσε και πλησίασε εσάς. Μετά πλησίασα εγώ. Και έτσι γνωριστήκαμε σωστά. Οπότε, και από εκεί βρεθήκαμε στη Γερμανία και στη Φραγκφούρτ. Εκεί είχαμε περίπου 400-500 άτομα. Ήταν πιο πολύ μια ιδιαίτερη ομάδα της εταιρείας, γενικά από την Ευρώπη. Ήρθαν και άτομα από τη Λατινική Αμερική και από την Αμερική, ήρθαν και από την Ασία. Ήταν μια ιδιαίτερη συγκέντρωση, ειδικά με τους ηγέτες από βαθμίδα 4 και πάνω, με τον CEO της εταιρείας, ο οποίος τους έδειξε τι σημαίνει DioBank. Δηλαδή τι σημαίνει αυτή η αποκεντρωμένη τράπεζα και πώς θα δουλέψει η πλατφόρμα της τράπεζας πριν το δει όλος ο κόσμος. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Επόμενη ερώτηση είναι, πολλοί συνεργάτες με ρωτούν, Ρόμαν, εντάξει, εσένα προσωπικά σε εμπιστεύομαι, διότι έχω επιχειρήσει και οι επιχειρηματίες που γνωρίζουμε μαζί και δουλεύουμε, λέει, εσύ ξέρεις την αγορά, εσύ είσαι εδώ και σε εμπιστεύομαι, αλλά μπορώ να εμπιστευτώ και την τράπεζά σας, πόσο νόμιμα λειτουργεί στην Ευρώπη? Πρώτα απ' όλα σου πάμε λίγο πιο πίσω. Ποια είναι τα αφεντικά, ποιοι είναι οι ιδρυτές? Από εκεί πρέπει να ξεκινήσει η ερώτηση. Μάλιστα. Γιατί από εκεί, με τη βάση αυτή, οι πιθανές αμφιβολίες εξαντλούνται. Μάλιστα. Ο γενικός διευθυντής, που λέμε chairman και ο coidρυτής, είναι ο κύριος Riv Collins. Ίσως πολλοί να μην το ξέρετε, εντάξει. Ο Riv Collins λοιπόν είναι παγκόσμια φήμη, γιατί είναι ο ιδρυτής του USDT, το πρώτο ψηφιακό σταθερό νόμισμα του κόσμου, το οποίο απλά κάνει κάθε μέρα περίπου 100 δισεκατομμύρια την ημέρα μόνο. Έτσι, ψηλά. Είναι διασημότητα, έχει μεγάλες επιχειρήσεις, είναι πασίγνωστος και ένα άτομο σε αυτή τη θέση, σε παγκόσμιο επίπεδο, δεν θα έκανε ποτέ κάτι παράνομο. Από εκεί ξεκινάει λοιπόν. Mάλιστα. Μετά έχεις τον κύριο Ρόμαν, ο οποίος ήταν γενικός διευθυντής της WISE. Ήταν παραγωγός της τεχνολογίας της WISE, η οποία και είναι σημερινή εταιρεία που κάνει δισεκατομμύρια. Ο Ρωμαν Ρώσο. Ο Ρώσο. Μετά έχουμε τον κύριο Μαξίμ, ο Σάκαρο, που είναι και ο CEO. Λοιπόν, μετά έχουμε τον τραπεζίτη, τον κύριο Σούλεμαν. Το Σούλιμαν. Λοιπόν, οποιοδήποτε και να είναι ο άνθρωπος που να έχει αμφιβολίες, παιδιά, μην ψάχνετε να βρείτε το πέμπτο πόδι της γάτας που λέμε. Εντάξει. Βρείτε ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι. Αυτοί λοιπόν οι ιδρυτές είναι πασίγνωστοι,
επαγγελματίες, επιχειρηματίες που το έχουν κάνει και από πριν, δεν είναι πρώτη φορά, δεν κάνουν δοκιμές, ξέρουν ακριβώς τι κάνουν και ξεκινήσαν τη UEFA πριν 5 χρόνια, όχι πέρσι. Μάλιστα. 5 χρόνια πριν Πολύ ενδιαφέρον. συζητούσαν μεταξύ τους ότι υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα και μια μεγάλη ευκαιρία. Ποιο είναι το πρόβλημα? Τράπεζες. Οι σημερινές οι τράπεζες δυστυχώς λειτουργούν ακόμη με παλιά συστήματα. Νούμερο 1. Νούμερο 2, πολύ σημαντικό. Τα χρήματα που ο κόσμος κάνει κατάθεση στην τράπεζα, που την πιστεύουμε την τράπεζα, ο έλεγχος των χρημάτων του κόσμου το έχει η τράπεζα. Όποτε θέλει η τράπεζα και για οποιονδήποτε λόγο σου παγώνει το λογαριασμό. Όπως γίνεται Να και τους τώρα. θυμίσω πριν δεκαετία τι έγινε στην Κύπρο, που η κυβέρνηση πάνω από 100.000 ευρώ τους τα πήρε όλα. Αυτό το θυμάμαι και εγώ. Λοιπόν, όταν λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα, το οποίο λέγεται παλαιό σύστημα επιχειρησιακού στο χρηματιστικό κομμάτι, αλλά συγχρόνως υπάρχουν και 3 μεγάλες βιομηχανίες χρημάτων που ο κόσμος δεν τις βλέπει, τις ακούει βέβαια, είναι οι τράπεζες που κάνουν 193 δισεκατομμύρια το χρόνο. Καλό ποσό. Που όλες οι τράπεζες του κόσμου λειτουργούν ακριβώς με το ίδιο σύστημα, δηλαδή ο κόσμος κάνει κατάθεση, κάνει ανάληψη, στέλνει χρήματα, λαμβάνει χρήματα, bank transfer, έχει λογαριασμό για ταμιευτήριο, έχει μια δάνεια, έχει μια πιστωτική κάρτα. Αυτό το κάνουν όλες οι τράπεζες του κόσμου. Λοιπόν, υπάρχει λοιπόν μετά μια άλλη βιομηχανία που επιτρέπει στον κόσμο που δεν έχουν πρόσβαση στην τράπεζα, δεν έχουν λογαριασμό στην τράπεζα, αλλά και έχουν ανάγκη να στείλουν χρήματα σε κάποιον τώρα και πάνε στο Western Union, πάνε στο MoneyGram, πάνε στις διάφορες εταιρείες, κάνουν κατάθεση στο χρήμα το ρευστό και στην άλλη πλευρά του κόσμου το άτομό τους τα συλλαμβάνει αμέσως. Λοιπόν, αυτή η βιομηχανία λέγεται remittance. Λοιπόν, αυτή η βιομηχανία κάνει 180 δις το χρόνο. Και στην τελευταία δεκαετία βγήκαν τώρα οι καινούριες οι πλατφόρμες, τα συναλλακτήρια, exchanges, Coinbase, Binance, Crypto.com, Kraken και ένα σωρό άλλες, που επιτρέπει αυτή σήμερα, έτσι πρόσεξε, 762 εκατομμύρια άτομα στον κόσμο αγοράζουν και πουλάνε κρυπτονομίσματα μέσα από τις διάφορες πλατφόρμες. Άλλα 180 δισεκατομμύρια το χρόνο συναλλαγές. Μάλιστα. Λοιπόν, οι ιδρυτές της UEFA τι βλέπουν? Ότι αυτές οι 3 βιομηχανίες που είναι τελείως ανεξάρτητες δεν είναι συνδεδεμένες. Η τράπεζα είναι ειδικά για μεσαίας τάξης κόσμου. Η εταιρεία με το ρευστό είναι μεσαία και κάτω τάξη που δεν έχουν πρόσβαση στην τράπεζα. Και το κρυπτονόμισμα είναι για οποιαδήποτε τότε που έχει σχέση με το blockchain. Άρα λοιπόν λένε αυτό. Τι θα γινόταν εάν συνδέσουμε και τις 3 βιομηχανίες σε μία μόνο πλατφόρμα? Έξυπνη ιδέα. Δηλαδή, αντί να ξοδεύει ο κόσμος λεφτά από την τράπεζα στο συναλλακτήριο, να ανταλλάξει το χρήμα σε νόμισμα, το νόμισμα σε χρήμα, για να αγοράσει και να ξαναπουλήσει, και έχει πλώσει 3 φορές τα ρήφα στην μεταλλαγή, να το κάνουμε σε μια πλατφόρμα και να μην υπάρχει κόστος. Και το βρήκα λοιπόν πολύ έξυπνο, γιατί είδαν λοιπόν ότι 1,5 δισεκατομμύρια άτομα στον κόσμο, 1,5 δισεκατομμύρια άτομα στον κόσμο δεν έχουν πρόσβαση στην τράπεζα. Στον πλανήτη εννοείται. Στον πλανήτη, έτσι. Λοιπόν. Και από τα 4 δισεκατομμύρια που έχουμε πρόσβαση στην τράπεζα, μόνο 15% ξέρουν να πει το νόμισμα. Και λένε, είπε η ιδρύτης, ξέρει κάτι, υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα, χρειάζομαστε μια πολύ δυνατή λύση, πρέπει να το κάνουμε πολύ απλό για τον κόσμο, για τον κοσμάκι δηλαδή, έτσι να είναι απλό και εύκολο, και είπα λοιπόν να κάνουμε την εταιρεία We Finance. Εμείς λοιπόν δανειοδοτούμε
Έτσι λέγεται WeFinance. Μάλιστα. Και από εκεί βγήκε το WeFi. Μάλιστα. Η δανειοδότηση λοιπόν, τα δάνεια, είναι το πιο μεγάλο τραπεζικό προϊόν στον κόσμο. Γιατί όλοι θέλουν κάποιο δάνειο. Πολύ ενδιαφέρουσα. Λοιπόν, και η ερώτηση που κάνω είναι, γιατί να έρθει ο άλλος ο Κοσμάκης στη WeFi και να μην πάει σε μια άλλη εταιρεία? Όταν οι ταρήφες είναι πολύ χαμηλές, όταν το σύστημα είναι πολύ απλό και όταν υπάρξει ένα ιδιαίτερο κέρδος να έχω και εγώ ένα όφελος, τότε σκεφτήκανε πολύ έξυπνα να κάνουμε και ένα ιδιαίτερο πρόγραμμα, να δημιουργήσουμε μια κοινότητα παγκόσμια και να μοιραστούμε τα κέρδη με την κοινότητα. Και έτσι ξεκίνησε. Άμα. Οπότε ακούσατε τα νούμερα και για τα λεφτά που τριγυρνάνε κάθε λεπτό στον πλανήτη, ακούσατε και το κόσμο πόσο θέλει να μπει στο νόμισμα, είτε κρυπτο, είτε το παλιό σύστημα, αλλά εγώ όπως κατάλαβα τώρα, το DioBank DeFi είναι μια γέφυρα η οποία ενώνει το παλιό σύστημα με το καινούριο που έρχεται. Σωστά. Όχι έρχεται, είναι ήδη εδώ. Είναι ήδη εδώ. Όχι έρχεται, είναι εδώ. Ακριβώς, αυτή είναι η σοβαρή απάντηση. Είναι ήδη εδώ. Συνεχίζουμε. DioBank, ένα νέο όνομα στο τραπεζικό τομέα. Τι είναι το μοναδικό σε αυτή τη τράπεζα, σε τι διαφέρει από όλες τις τράπεζες που υπάρχουν γύρω μας? Για παράδειγμα, εδώ στην Αθήνα. Όχι μόνο στην Αθήνα και σε όλα τα μέρη του κόσμου. Όταν μιλάμε για μια τράπεζα, όλες οι τράπεζες αναφέρουν στην κεντρική τράπεζα της χώρας. Η Ελλάδα λοιπόν έχει μία κεντρική τράπεζα που όλες οι τράπεζες της Ελλάδος δίνουν αναφορά.